Λοιπόν, παιδιά, τελείωσα το γούλου. Βγήκα rank 3. Ήμουνα μέχρι 10. Είχα πάει 16-0 νομίζω. Και στα τελευταία 4 παιχνίδια έκανα 3 ήττες. Νομίζω πως δεν θα ανεβάσω κανένα από τα μάτς που έχω κάνει record. Είχα κάνει record τα 3 τελευταία παιχνίδια. Και ήταν 3 από τα χειρότερα παιχνίδια που έχω παίξει ποτέ σε αυτό το παιχνίδι. Γενικά, όχι στο FC24, στους τίτλους της EA, στα FIFA γενικά. Είναι από τα χειρότερα, από τα χειρότερα παιχνίδια που έχω παίξει. Φαντάζομαι το συναντάτε και εσείς συνέχεια. Και αυτό το παιχνίδι είναι χάλια, είναι νεκρό, το έχουν παρατήσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τα rewards. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει πολύ σημασία τι rank βγαίνεις. Λοιπόν, 384+. Και έχουμε Ruben Diaz, πολύ ωραίο φόντερ. Έχουμε Frankie 87. Και θα πάρουμε Bernardo Silva. Πάρα πολύ καλά τα picks. Λοιπόν, τα packs από το γούλου. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τα δύο campaign mix pack. Αυτό πρέπει να είναι Winter Wildcards. Είναι Γαλλία, CM Rabiot. Όχι, Thuram. Όχι, είναι Claude Maurice. Από 85+ βγάλαμε 85. Πάρα πολύ ωραίο. Πάμε και στο δεύτερο. Αυτό είναι fire, τι είναι? Ultimate Dynasties. Μωράτα. Είναι 87. Οκ, okay, τουλάχιστον δεν είναι 85. Πάμε να ανοίξουμε και τα packs. Το 100K είναι χρυσό. Ισπανία, CM. Είναι ο Τιάγκο. Ναι, ο οποίος τραυματίστηκε πάλι. Δεν ξέρω πώς θα συνεχιστεί αυτό στη Liverpool με τον Τιάγκο που τραυματίζεται συνέχεια. Πάμε να ανοίξουμε και το Ultimate. Και αυτό χρυσό. Ισπανία, center back. Είναι ο Λαπόρτ. 85. Και ποια είναι τα packs τώρα, τα upgrades? Α, αυτά τα δύο είναι. Πάμε 85x2. Αυτό είναι inform. Γαλλία. Left wing. Δεν έχω ιδέα. Είναι η Λεσομέρ. Είναι 87. Οκ, okay, έχουμε μια 87 και έναν 85. Και το 85x3. Και αυτό χρυσό. Είναι Γαλλία. Center back. Είναι η Λιόνας, είναι η Ρενάρτ. Δεν νομίζω να μόνο είναι κάτι άλλο. Και είναι και διπλό. Μαζί με Ρόντρι, 89. Αυτό είναι πολύ ωραίο pack, πάρα πολύ ωραίο. Και μπορεί να έχει κι άλλο γόκα από πίσω. Έχει το Σάκα. Πάμε να ανοίξουμε και μερικά από τα υπόλοιπα packs που έχω κρατήσει. Εδώ έχουμε Ντεπάι, ναι. Γενικά από ό,τι είπα και στην αρχή, το gameplay στο γούλου ήταν τραγικό στα τελευταία παιχνίδια. Και δεν ξέρω πόσο θέλω να συνεχίσω να παίζω σε έτσι τόσο competitive και να με κουράζει τόσο, να με τραβάει τόσο ενέργεια. Ότι και στις 14 νίκες να παίζω, πάλι μια χαρά rewards έχουμε. Μπορώ να βγάζω και καλύτερα πράγματα από εκεί πέρα. Coins έχω έτσι κι αλλιώς. Δεν ξέρω πόσο θέλω και πόσο μπορώ να συνεχίσω να παίζω τόσο competitive και αν έχει και νόημα. Αλλά θα δείξει τώρα πώς θα πάει αυτό. Πείτε μου και εσείς τώρα, πιστεύετε έχει νόημα να κάθομαι να παίζω μέχρι rank 1 ας πούμε? Θα μπορούσα πολύ εύκολα να παρατάω τα match, να βγαίνω και να μην κάθομαι καν να ασχολούμαι και να μου παίρνει και λιγότερο χρόνο.
δεν ξέρω κατά πόσο έχει νόημα. Επειδή έτσι κι αλλιώς από ό,τι βλέπετε τα rewards είναι ό,τι να είναι. Από το Ultimate Pack και από το 100k Pack έβγαλα 84 και 85 παίχτη. Δεν έβγαλα τίποτα το ιδιαίτερο. Και από το 1.85 επί 3 ήταν απλά πολύ καλό. Το άλλο ήταν πολύ μέτριο, το 85 επί 2. Τα picks ήταν καλά, ok, αλλά τα picks μπορεί να είναι καλά και από rank 5. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο έχει νόημα και σημασία να κάθομαι να παίζω τόσο tryhard. Λοιπόν, πάω να ανοίξουμε το 83x3. Αργεντινή, CM, δεν έχουμε τίποτα, είναι ο DePaul. Από ό,τι βλέπετε τα packs είναι τραγικά. Δηλαδή από 83x3 μου δίνει 2 83άριδες ενώ 84. Από 82x2 μου δίνει 2 82άριδες. Δεν έχει και πολύ νόημα εν τέλει. Λοιπόν, πάμε να ανοίξω ένα 82x10. Αυτό είναι Future Stars. Είναι Ισπανία, CM, Ατλέτικο. Μετά δεν έχω ιδέα. Pablo Barrios, 87. Έχει ένα Playstyle Plus. Είναι Hooligan Gang. Έχει 80 Plus σε όλα. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να μπει και αυτό στην ομάδα μου. Δεν νομίζω. Κάνει 23. Όσο κάνει 87. Λοιπόν, κράφταρα και τα 3.85x2. Πάμε να τα ανοίξουμε. Είναι χρυσό. Είναι Αγγλία, CM. Είναι ο Bellingham. Θα είναι διπλό νομίζω, ναι. Μαζί με Μαϊνιάν. Οκ, 86-87. Καθόλου άσχημο. Πάμε στο επόμενο. Χρυσό, Αγγλία, right back, ο Trent. Είναι ο Trent. Αυτό δεν θα είναι διπλό. Οκ. Και πάμε και στο τελευταίο. Αυτό είναι icon είναι. Παιδιά, αυτό πρέπει να είναι icon. Πρέπει να είναι icon Future Stars. Είναι ο Petit. Παιδιά, πρέπει να κάνει 900 χιλιάρικα ο Petit. Φαίνεται καλή κάρτα. Α, πόσο είπα, 900. Να. 500. Είναι 3-3, high-high. Παίζει center-back, left-back και CDM. Έχει το Anticipate Plus, Light Tackle, Intercept, Incisive Pass, Power Shot, Press Proven και Relentless. Δεν ξέρω. Δεν ήξερα ότι έχει περάσει την Μπαρσελόνα. Δεν ξέρω αν μπορεί να πάρει τη θέση του Modric, αμφιβάλλω. Γιατί γενικά μου αρέσουν οι agile παίχτες και ο Petit. Το agility και το balance είναι πάρα πολύ χαμηλά, ειδικά για αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Οπότε είναι πολύ πιθανό να γίνει fodder. Κρίμα που είναι αντρέ, αλλά είναι ωραίο pool. Είναι πάρα πολύ ωραίο pool. Πάμε να ανοίξουμε το 87x2. Είναι χρυσό, είναι Γερμανία, Καμ. Είναι Μαγκούλ. Προφανώς είναι διπλό. Μαζί με Μπρούνο. 88 και 87. Κακό θα πω. Και ας ανοίξουμε και το 83x20.
είναι χρυσό. Είναι Ελβετία, goalkeeper. Είναι ο Κόμπελ. Θα είναι διπλό. Μαζί με Μπερνάρντο Σίλβα 88. Και okay, μπορεί να έχει κι άλλο γόκατ από μέσα. Γενικά αυτά δεν τα θεωρώ τόσο καλά packs. Και έχει μέσα και Σον. Και έχει και Cross. Και 2,85 άρες. Οκ. Άρα έχει 1, 2, 3. Έχει 4 walkout. Θα πω δεν είναι άσχημο από αυτό που περιμένω από αυτά τα pack. Λοιπόν, και πάμε για κλείσιμο. Να ανοίξουμε το 84x10. Αυτό είναι Future Stars. Είναι Νορβηγία, είναι ο Odegaard μαζί με κάποιον από πίσω. Μαζί με την Γκίρμα, την οποία πρέπει να την έχω ήδη. Οκ. Α, δεν την έχω. Είναι βέβαια discard. Και έχουμε μέσα και Lauper, Son, Odegaard, Tonali και Trent από walkout. Πολύ μέτριο θα πω pack. Και ας έχει μέσα 2-4-5 walkout. Δεν είναι και άσχημο βέβαια. Παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Το gameplay μάλλον δεν θα το βάλω καθόλου στο βίντεο. Ήταν αρκετά χάλια. Ήταν αρκετά χάλια, παραπονιόμουν αρκετά. Δεν χρειάζεται τώρα να ανεβάσω κάτι τέτοιο. Ήταν αρκετά toxic. Γενικά και οι αντίπαλοι και το gameplay και εγώ. Οπότε μάλλον θα το αφήσω απ' έξω. Οπότε θα αφήσω μόνο τα packs μες στο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βγάλαμε δύο future stars, αν δεν κάνω λάθος. Βγάλαμε και ένα future stars icon. Ο οποίος δεν είναι κακός, αλλά μάλλον δεν θα μπει στην ομάδα. Αφήστε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι, θα βοηθήσει πάρα πολύ. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.